Συγγνώμη που δεν έβαλα βίντεο την Τρίτη, θα βγάλω σήμερα. Και σήμερα θα παίξω αυτό το παιχνιδάκι με brain rot. Θα πάρω αυτά τα free. Ναι, και πάμε. Εδώ από εκεί που μας δείχνει. Δεν υπάρχει αυτόματο. Autotac. Τέλεια. Εδώ πέρα. Ωραία. Τώρα πάμε εδώ πέρα που μας δείχνει. Γιατί δεν μπορώ να ανέβω. Πού ανέβαινε. Βω. Έλα. Α, ούτε από. Κάτσε. Α, δεν μπορώ να ανέβω. Κάτσε να κάνω. Respawn. Πήρα 30. Α, έγινε άλλο ψάρι. Έγινε άλλο ψάρι τώρα, καλύτερο μάλλον. Είναι εντάξει, όχι. Τα σκάω 2 damage. Ωραία. Και τώρα παίρνουμε αυτό εδώ. Open. Buy one. Έτσι και κάνω ένα πρόβατο για κάποιο λόγο. Fendory Pet. Quite best. Αυτά θα κάνουν damage πίσω. Όχι, γιατί έχω παίξει ένα παρόμοιο τέτοιο παιχνίδι και έκανα hit. Brain rot στο μεταξύ έδειχνε το παιχνίδι και δεν είναι brain rot. Δεν έχει σχέση κάτι με brain rot. Γιατί χιλάρι. Αυτά κάνουν damage. Και χιλάρουνε. Άι. Πέθανα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Αυτό τι είναι. Δεν μπορώ να το σκοτώσω. Όχι. 35. Αλλά δεν μπορώ να ανέβω. Ανέβηκα τώρα. Άρα πήγε τι δεν μπορούσα. 3 κόσμος πάω. Α, 3. Όταν σταθεί coming soon. VIP, όχι. Όπα. Τα μπόλο. Τι να χωρί. Με 10 Robux. Εντάξει, καλά δεν είναι. Potions. Και coach. Είναι άλλο ψάρι. Lucky boost για μισή ώρα. Εδώ όμως δεν μπορώ να ανέβω. Γιατί εκεί μπορώ και εδώ πέρα όχι.
Γιατί κάνει αυτό το πράγμα? Και πρέπει όλα να πετυχαίνω για να ανέβαινω εκεί πάνω. Ο δημιουργός δεν το σκέφτηκε καλά. Oh, biped. Τι πέτει? 3,5. Ωπα ρε, τι είναι αυτός? Ωραία φίλε, δεν θέλω να το κάνω. 5 μόνο, όχι τα βγάζω αυτά. 20. Δείχνει, άρα πώς το δείχνω αυτό που είναι 200. 28 ρίχνω. Τα αφήνω τώρα για λίγο. Πάμε εδώ. Πατάω 1. Και τάκ. Και αυτό εδώ πέρα που είναι 28% σπάνιο. Και το άλλο από εδώ πέρα που πήρα ήταν 55. Θα ήθελα το πιο σπάνιο. Και δεν θα μου το δώσει, αλλά το σπάνιο. Rare. Πώς το rare? 16%. Καλό, εντάξει. Ωραία. Όλα τα ζώα πρέπει να ρίχνουν damage. Δεν πρέπει να σκάνε damage. Τέλος. 42. Τι 42? Πόσο πολύ? Αυτός κάγει 5 και εγώ 42. Είδα τη γραφή ενός παιχνιδιού, είμαι σίγουρος, γιατί είχα παίξει κι άλλο ένα που ήταν Brain Rot. Όλο ίδιο, όχι με τις ίδιες πίστες. Παίξω εγώ πράγματα, Brain Rot και τέτοια. Ιτάλια Brain Rot, Το κάνω, προσπαθήσω να το σπάσω όλο. Εδώ δεν έχω, πέφτεις. 8. Άρα 32. Τι 32? 24. Ναι, 34. 24. Και όταν βγήκε η επόμενη πίστα θα είχε άλλα 8, άρα 32. Διαφορετικά skins. Κάτσε, τώρα μπορώ να βάλω. Πέρασα αυτό το ξεπέρασα. What? Πώς γίνεται? Αυτό είναι OP. Πώς γίνεται από εδώ πέρα να ήμουνα, να έσπασε ένα τέτοιο και να πήγα εδώ και τα κατευθείαν έγινα τέτοιο? Πώς γίνεται αυτό? Θα πρέπει να πάω στα καλύτερα και τα πιο δυνατά ψάρια. Ναι, καθόλου δυνατά. Θα μου σκάνε damage. Θα πάω λίγο στο boss. Μονόχυτο. 289. Θα πεθάνω. 5 HP. Έχω εδώ πέρα κάτι. Ένα κάπα. Πέθανε ο άλλος. Ωραία. Σκοτώσαμε και αυτά εδώ πέρα.
αυτό είναι να πάω level 9 για να περάσω στην επόμενη πίστα. Εδώ πέρα έχει αυτό εδώ πέρα, να το σκοτώσω για να πάρω μετά αυτό εκεί πέρα με τα 20 gems για να με βοηθήσει για να γίνω πιο δυνατός μάλλον. Ναι. Δεν πήρα gems. Αλλά θα γίνει αυτό το πραγματάκι το άλλο που είναι rainbow. Γιατί δεν μου δίνει τώρα? Γιατί δεν παίρνω XP? Έγινε. Οπα. Μπορώ να πάρω αυτό. Και τώρα τι, σκάω πιο πολύ damage. Ναι, αυτό μάλλον είναι. Σκάω πάρα πολύ damage. Και επειδή άλλαξε και το skin, είναι καλύτερος. Ναι. Τώρα για να προσπαθήσω εδώ πέρα αυτό εδώ, το boss. Μπορεί και να το έχω τώρα, αλλά μπορεί και όχι, γιατί είναι πολύ δυνατός. 5 SP. Όχι, πέθανα. Άλλο λίγο και θα τον κέρδισα. Άλλο λίγο όμως. Άλλο λίγο. Πάω τώρα αυτά εδώ πέρα λίγο. Πάω να πάρω. Πώς έχω, 430. Όπα. Μπορώ να πάρω πάρα πολύ. Να πάρω αυτό εδώ που είναι πολύ καλό. Να πάρω αυτό εδώ πέρα το αυγό. Να μου δώσει περισσότερη δύναμη το πέτο που θα πετύχω. Epic! 0,90% για να το τύχω. Αυτό είναι πάρα πολύ σπάνιο. Είναι το δεύτερο πιο σπάνιο από αυτά. Το πιο, ναι, τέλος πάντων. Ναι, πέτυχα το rare. Δεν μπορώ κι άλλο ένα. Ή δύο. Όχι, δύο μπορώ. Uncommon. Κι άλλο ένα. Common. Ναι. Δεν μπορώ. Πάμε τώρα στο inventory. Stop it. Quite best. Κοίτα εδώ τι έχω αυτά. Κοίτα εδώ τι έχω. Είμαι πολύ... τώρα τον έχω. Τώρα είμαι σίγουρος ότι έχω τον boss. Είμαι πολύ σίγουρος. Άπειρα σίγουρος. Για να δοκιμάσουμε. Αλλά 99,99% είναι ότι μπορώ να το σκοτώσω. Και 0,1% είναι ότι δεν μπορώ να το σκοτώσω. Το κέρδισα. Εντάξει. Ναι. Εύκολο. Δεν υπάρχουν πιο δυνατά πράγματα. Τέτοια ψάρια για να μπορώ να σκοτώσω και να πάρω πιο πολύ δύναμη. Μόνο αυτά έχει. Και από εδώ πώς ανεβαίνω. Γιατί μπορώ να ανέβω. Πρέπει πάλι να κάνω αυτό. Να πεθάνω. Γεννηθώ ξανά. Γεννηθώ. Play 18 minutes. Και θα πάρω αυτό εδώ. Το pet. Πόσο λέει πόση δύναμη έχει. Όχι. Ή 200 Robux. Ναι, 200 Robux δεν θα δώσω.
Δεν πρόκειται να δώσω. Δεν περιμένω να το πάρω δωρεάν. Σκοτώνω και αυτά εδώ πέρα. Κάτσε. Πώς γίνεται αυτό? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Μετά θα είμαι στο 8ο level. Θα πρέπει να πάρω και αυτό εδώ πέρα για να πάρω σε αυτή την πίστα. Πώς γίνεται αυτό? Το μονόχυτο. Μονόχυτο, ναι, εντάξει, ένα χ ταμπλάκι έτσι. Έλα, γιατί δεν... Κάτσε, αυτά... Έχουν 3.000. Πιο καλά. ακόμα 6 και πήγα, άρα 600 μου δώσε. Γι' αυτό πιο λίγο. Είμαι σίγουρος. Ναι, άρα αυτό εδώ πέρα είναι OP. Σκοτώνω μόνο αυτά. Free pet. Oh, climb for free. Don't grow. Don't leave the game. No in group. Τι είναι in group? Δεν λέει κάπου να μπει στο group. Κοίτα εδώ κλεψιά. Ρε φίλε, κοίτα εδώ. Λέει ότι θα το πάρει δωρεάν. Αλλά παίξει μόνο 18 λεπτά. Και μετά δεν μου το δίνει. Όμως λέει ότι θα το πάρω. Τι αδικία είναι αυτή τώρα? Τα λέει 18 λεπτά. Πρέπει να είναι 18 λεπτά να γράφει σε εσάς που βλέπετε το βίντεο. Θα περιμένω έτσι. Φίλε, δεν γίνεται αυτό. Να σκοτώ αυτό. Γιατί πρέπει να είμαι στο group? 18 λεπτά λέει ότι... Πω. Έλα. Σκοτώνω αυτό. Πού μπήκα? Τι κάνεις ρε? Ναι, new fish scored. Είμαι 8 level. Μπορώ να πάω και στο άλλο. Κάτσε να δοκιμάσω. Καλά, εντάξει. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα like, μια εγγραφή και γράψτε μου στα σχόλια και σε αυτό το βίντεο άμα θέλετε να κάνω με αυτό το παιχνίδι part 2. Κάτσε να πάρω αυτό. Ωραία, αυτό. Και τα λέμε.